Γεια σας! Είμαι εδώ με ένα ακόμη βίντεο. Λοιπόν, αυτό το βίντεο είναι λίγο χαλαρό, λίγο χιουμοριστικό θα έλεγα και λίγο διαφορετικό από ό,τι με έχετε συνηθίσει. Θα είδα από κάποιους youtuber που κάνουν το μακιγιάζ που κάναν στο σχολείο. Εγώ είπα να μην κάνω αυτό και να κάνω κάτι λίγο διαφορετικό. Θα σας δείξω κάποιες αλλαγές που έκανα στα μαλλιά μου ενώ ήμουν στο σχολείο και λίγο μετά το σχολείο. Θα σας δείξω φωτογραφίες από όταν πήγαινα γυμνάσιο, από όταν πήγαινα λύκειο και λίγο μετά το λύκειο. Νομίζω ότι θα γελάσετε πραγματικά πάρα πολύ με την κατάντια μου. Έχω περάσει από πολλά στάδια αυτά τα έρημα τα μαλλιά. Νομίζω τώρα είμαι σε πιο φυσιολογικά επίπεδα. Όσον αφορά τώρα το μακιγιάζ, δεν έχω κάνει ποτέ back to school μακιγιάζ στο κανάλι μου ή κάτι αντίστοιχο τέλος πάντων με το σχολείο. Γιατί εγώ στο σχολείο δεν βαφόμουν. Δεν φοβόμουν σχεδόν ποτέ. Έβαζα μόνο concealer στα σπυράκια και μία πούδρα από πάνω. Ούτε ρουζ, ούτε σκιές, ούτε μάσκαρα, ούτε κραγιόν, ούτε τίποτα για τα φρύδια. Τίποτα. Μόνο ίσα ίσα να μην πολύ φαίνονται τα σπυράκια και γεια σας, καλημέρα, πήγα σχολείο. Και αυτό όχι γιατί ήθελα να είμαι άσχημη, ούτε γιατί ήθελα να φαίνονται τα σπυράκια μου. Όχι, γιατί ήθελα να κοιμηθώ έστω και 5 λεπτάκια παραπάνω. Δεν υπήρχε περίπτωση ποτέ να ξυπνήσω για να κάτσω να βαφτώ κλπ. Για να πάω στο σχολείο. Βαφόμουν μόνο λίγο παραπάνω με σκιά και λίγο μολύβι και λίγο μάσκαρα κλπ. Όταν πηγαίνανα με καμία εκδρομή. Ή όταν ήταν κάποια γιορτή στο σχολείο, π.χ. για τις επαιτίες, 25 Μαρτίου, 28 κλπ. Καλή αρχή να ευχηθώ στα σχολεία, σε όσους είναι μαθητές, φοιτητές. Φοιτητές νομίζω να έχουν ξεκινήσει ακόμα, αλλά τέλος πάντων. Σε όσους πάτε σχολείο, εν πάση περιπτώσει. Καλή αρχή, καλή δύναμη, καλό κουράγιο. Πάμε δυνατά γερά. Ξέρω ότι μπορείτε να τα καταφέρετε και όλα καλά θα πάνε. Και πάμε να ξεκινήσουμε να γελάμε. Θα ξεκινήσω με μία τότε φωτογραφία μου αγαπημένη, που είναι αυτή εδώ πέρα. Ναι, το ξέρω ότι είμαι τραγική και ήταν από τις αγαπημένες μου φωτογραφίες, έτσι με το ύφος το περίεργο, ας το πω. Όπως βλέπετε, το μαλλί μου ακόμα είναι σε φυσικό επίπεδο. Ήταν η εποχή που δεν ήθελα να το κόψω για κανένα λόγο. Εδώ πρέπει να είμαι γύρω στο τέλος του γυμνασίου, αρχές του λυκείου. Κάτι τέτοιο ψηλό θυμάμαι. Δεν ήθελα να το κόψω, πήγαινα και κόβα τόσο τις ουρίκες, τόσο. Έτσι και μου τα παίρνει η κομμότρια παραπάνω, δεν ξέρω και εγώ τρελνόμουν. Πολλές φορές όταν ήμουν στο σχολείο έκανα και κάπως έτσι τα μαλλιά μου. Ναι, δεν ξέρω, αυτά τα κοτσιδάκια εδώ τα ψηλά εδώ πάνω μου νόμιζα πως είναι ωραία. Και πολύ γλυκούτσικα, μάλλον δεν ήτανε. Okay. Και μετά πάμε σε ένα δεύτερο level, ένα σκαλοπατάκι, δεν άλλαξα τα μαλλιά μου, αλλά τα κούρεψα λίγο πιο έντονα, ήταν η πρώτη φορά στη ζωή μου που τα κούρευα λίγο πιο έντονα και ήταν κάπως έτσι. Και όταν είχα αυτό το κούρεμα και τα έκανα έτσι σγουρά με αφρό, ήμουν κάπως έτσι. Αν παρατηρείτε, σε όλες τις φωτογραφίες έχω περίπου το ίδιο βάψιμο, δηλαδή full makeup, full πούδρα, μία μόνο σκιά από πάνω στο βλέφαρο, η οποία, προσέξτε με καλά τι θα σας πω εδώ, συνδυαζόταν με τα ρούχα, δηλαδή αν φόραγα πράσινη μπλούζα θα βάζα πράσινη σκιά, αν φόραγα πορτοκαλί μπλούζα θα βάζα πορτοκαλί σκιά και ούτω καθεξής, αν φόραγα γαλάζια και πάει λέγοντας. Από κάτω, στην κάτω γραμμή του ματιού, πάντα μαύρο μολυβάκι έντονο, μέσα και απ' έξω. Έντονη μάσκαρα, πολύ μάσκαρα και στα χείλη πες για να μην έβαζα τίποτα. Ρούζ δεν θυμάμαι καν αν φόραγα, νομίζω πως όχι. Και συνεχίζουμε τώρα σε επόμενα βήματα τα οποία έκανα και τα μαλλιά μου το σκέρα, όταν έβγαινα βράδυ βεβαίως. Και φυσικά όπως μπορείτε να δείτε σε αυτήν εδώ τη φωτογραφία, φόραγα και αυτά τα υπέροχα καλσόν με τα σχεδιάκια. Ναι, τραγικό. Εντάξει, okay. Ήταν της μόδας παιδιά τότε. Δηλαδή, σκεφτείτε τώρα ότι μιλάμε για 2005, πριν 10 χρόνια και 11 και παραπάνω μπορεί.
και πιο παλιά, μη σας πω. Φανταστείτε ότι μιλάμε από 2001 μέχρι 2005 max, ας πούμε, σε τέτοια εποχή. Σκεφτείτε λίγο τη μόδα τότε. Και μετά πήγα σε ένα άλλο επίπεδο, το οποίο ξεκίναγε η φράτζα. Γιατί αν δείτε εδώ στη φρατζούλα μου, έχω εδώ αυτό το νι. Η πρώτη μου σχέση λοιπόν, δεν του άρεσε αυτό το νι, μου έλεγε το νι καρδούλα, δεν ξέρω πώς να το πω. Έλεγε ότι είμαι σαν το κοριτσάκι από την οικογένεια Άνταμς, οπότε προσπαθούσα κι εγώ, καημενούλα, να το κρύψω κάπως. Οπότε πήγαμε σε ένα επίπεδο το οποίο ήταν κάπως έτσι. Θα σας δείξω τώρα κάποιες φωτογραφίες. Βλέπω, παρατηρείτε έτσι το πράσινο μπουζάκι με την πράσινη σκιά. Είδατε, δεν μπορώ να πω. Λοιπόν, οπότε ναι, ήμουνα κάπως έτσι με το μαλλί όλο μπροστά. Μετά είπα να κάνω αφέλειες. Είπα να κάνω αφέλειες έτσι ώστε να μην βάζω όλη τη φράτζα μες στη μούρη μου. Οπότε να είναι λίγο πιο φυσικό, να το πω. Δεν ξέρω αν παρατηρείτε, αλλά η εποχή τότε ήταν να βγάζουμε τις φωτογραφίες λίγο κάπως να φαίνεται μόνο η μούρη μας. Δεν ξέρω. Προς τα πάνω, λίγο ήμο, φάση. Δεν ξέρω. Δεν θυμάμαι γιατί έβγαζα τέτοιες selfie. Γιατί από τότε υπήρχαν οι selfie, μόνο που δεν το λέγανε ότι είναι selfie. Δεν είχαμε την ονομασία πριν. Μετά το βρήκαμε. Οπότε με τις ωφέλειες ήμουν κάπως έτσι με σγουρό και κάπως έτσι με ίσιο. Και μετά. Εντάξει. Και μετά είπα να το πάω ένα βήμα παραπέρα, αδελφέ. Είπα να το εξελίξω, να το κάνω πιο μεγαλίστικο. Είχα μεγαλώσει βέβαια και εγώ. Ήθελα να το κάνω πιο extreme. Και ήρθε η πρώτη αλλαγή χρώματος. Βασικά δεν ήταν ακριβώς χρώματος. Ήταν η πρώτη αλλαγή βαφής, ας το πω έτσι. Το πρώτο ακούμπισμα βαφής πάνω στο φυσικό χρώμα των μαλλιών μου. Και ήταν αντάβιες. Σκεφτείτε με λίγο. Αντάβιες και ωφέλειες. Με σκεφτήκατε? Πάμε να το δούμε τώρα. Ήμουν κάπως έτσι λοιπόν. Όπως είδατε, πέρα από το μαλλί, το παρατηρείτε ότι δεν φοράω κραγιόν σε καμία φωτογραφία. Συγγενόμουν και τα lip gloss και δεν φορούσα ούτε καν lip gloss. Ναι, και φορούσα άπειρα βραχιόλια. Τώρα δεν ξέρω αν φαίνονται σε αυτές τις φωτογραφίες καλά. Πάντως φορούσα και άπειρα βραχιόλια, σύν ότι φορούσα και πολύχρωμα μπλουζάκια. Συνδυασμό δύο μαζί. Καλοκαίρι. Δύο μαζί. Δύο μπλουζάκια. Και μετά δεν έφτανε αυτό το χρώμα αντάβιες. Έπρεπε να κάνω και ένα τικ πιο ανοιχτό, γιατί έπρεπε να το πάω προς το ξανθό. Οπότε πάμε ένα κλικ παραπέρα στις αντάβιες. Πάμε να μεγαλώσουμε, σε εισαγωγικά. Κι άλλο, πάμε να φρικάρουμε κι άλλο. Και ήμουν κάπως έτσι. Μη γελάτε, το ξέρω ότι είναι τραγικό. Όπως μπορείτε να δείτε, είχα κόψει και τα μαλλιά μου σχεδόν μέχρι εδώ πέρα κάπου. Ναι, το μακιγιάζ συνέχιζε ακάθεκτο βέβαια να είναι μπλούζα σκιά το ίδιο, όπως μπορείτε να δείτε. Ναι, και μετά, γιατί έχει και συνέχεια. Όχι, δεν σας λυπάμαι. Ναι, έχει και συνέχεια. Πάμε στο άλλο άκρο και πάμε στο ξανθό. Αλλά το ξανθό, το άσπρο ξανθό. Γιατί το έχουμε κάνει και αυτό. Και ήμουν κάπως έτσι. Ναι, ένα αφάνικο πράγμα. Ένα άσπρο αφάνικο πράγμα. Μετά λοιπόν είπα λίγο να το κυτρινίσω ένα τικ. Ένα τικ, είπα να το κυτρινίσω. Και το έκανα κάπως έτσι. Εδώ να σας πω ότι είχα τελειώσει το σχολείο όταν τα έκανα ξανθά. Ευτυχώς δεν είχαν την τιμή οι συμμαθητές να με δούνε με ξανθά μαλλί. Ευτυχώς Παναγίτσα μου, με φώτισε ο Θεούλης. Και μετά το συνέχισα λίγο ακόμα. Το πήγα σε ένα άλλο επίπεδο ξανθό. Το οποίο ήταν κάπως έτσι. Έφυγαν και οι ωφέλειες, έγινε πάλι μια έτσι κυματιστή φράτσα, το πω έτσι. Και πλέον είχα αρχίσει και βαφόμουν και κανονικά. Βέβαια, δεν μπορώ να πω ότι ήταν και πολύ καλό το βάψιμο. Τουλάχιστον είχα φύγει από το να είναι συνδυασμός σκιά με μπλούζα. Ήτανε μια σημαντική έτσι εξέλιξη.
και μετά συνήλθα λίγο κάπως και άρχισα να το πηγαίνω σε λίγο πιο καστανό, ας το πω έτσι, καστανό ξανθό μάλλον. Μετά, επειδή θα έφευγα για Αγγλία και στην Αγγλία δεν θα μπορούσα να βάφω κάθε μήνα το μαλλί μου, είπα να το κάνω μαύρο. Ναι, το έχω κάνει και αυτό. Στο ξανθό που είδατε τώρα πριν λίγο, μετά με ένα τάκ έγινε μαύρο και έκοψα και αφέλειες πάλι. Γιατί χωρίς αφέλειες, πού πας κυρά μου? Και ήμουν κάπως έτσι. Θα έλεγα επικώς τρομακτική. Και μετά, επειδή γύρισα από την Αγγλία και το μαύρο είχε αρχίσει και ξεθόριαζε και γινόταν από μέσα καστανό, λίγο περίεργο, είπα να τα κάνω καστανό ξανθά. Εκεί νομίζω ήμουνα σε ένα λίγο πιο normal επίπεδο. Πείτε μου και εσείς τη γνώμη σας. Ήμουν κάπως έτσι. Και μετά από αυτό ξεκινήσανε οι πειραματισμοί για τα κόκκινα, που όσοι είστε πιο παλιοί συνδρομητές μου σίγουρα έχετε δει έτσι τα στάδια του κόκκινου. Ένα στάδιο που σίγουρα δεν έχετε δει είναι αυτό εδώ πέρα, το οποίο είναι ένα κόκκινο καρτί, ασχολίαστο. Και ναι, τώρα είμαι στη φάση του καστανού, προσπαθώ να το βγάλω το κόκκινο από πάνω μου. Έχω ένα καστανό λίγο σχετικά ανοιχτό, έτσι για το καλοκαιράκι, και τώρα που σιγά σιγά χειμωνιάζει, θα το κάνω και λίγο πιο καστανό σκούρο για να φύγει τελείως η κοκκινίλα. Κόκκινα ίσως τα ξανακάνω κάποια στιγμή στη ζωή μου, τα υπόλοιπα δεν νομίζω. Πείτε μου εσείς αν έχετε κάνει αλλαγές στα μαλλιά σας, τι αλλαγές έχετε κάνει, ποιες αλλαγές έχετε μετανιώσει, είτε σε κούρεμα είτε σε βάψιμο, πώς βαφόσασταν όταν πηγαίνατε σχολείο ή αυτές που πάτε ήδη σχολείο, πώς βάφεστε. Και να δώσω και μια συμβουλή για όσες δεν έχετε βάψει ακόμα τα μαλλιά σας, μην το κάνετε, έχετε τόσο χρόνο μπροστά στη ζωή σας να βάψετε τα μαλλιά σας, μην βιαστείτε να το βάψετε από τώρα που πάτε σχολείο, ας πούμε. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται, γιατί και καταστρέφει το μαλλί και βγαίνουν πιο σύντομα οι άσπρες τρίχες. Οπότε δεν το θέλουμε αυτό. Θα τα βάφουμε μια ζωή τα μαλλιά μας, δεν είναι ανάγκη να τα βάφουμε από 14 χρονών, ας πούμε. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Θα τα πούμε πολύ πολύ σύντομα σε ένα επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε, ξέρετε, μην τα ξαναλέω. Να περνάτε καλά. Φιλάκια πολλά, γεια σας!